με τους μαύρους που τα έχουμε. Ας το πω έτσι πολλά απλά. Με τους φτωχούς που τα έχουμε. Γιατί αν είσαι μαύρος ή μουσουλμάνος και βαστάς λεφτά, κάνουμε και υποκλήσεις στην Κύπρο. Έχει να κάνει με τα συλλογικά μας σύνδρομα. Ήμασταν πάντα έτσι λίγο δουλοπρεπείς. Οπότε όπου θεωρούσαμε λεφτά ή success, σύφκουμε λίγο. Όπου δούμε κάποιον αδύνατον, ο οποίος μπορεί να εξαρτηθεί από εμάς, δεν είμαστε welcome λαός. Είμαστε αρκετά ξενοφοβικοί. Ίσως επειδή περάσαμε και διάφορα από τους ξένους. Ήμασταν πάντα under attack. Ναι, ότι η Κύπρος έχει κατακτηθεί που τόσο. Ναι, και λογικό. Λογικό είναι να νιώθεις πάντα κατατρεγμένος. Δηλαδή, σκέφτομαι λίγο. Περάσαμε κάποιους αιώνες Οθωμανικής αυτοκρατορίας, επουλήσαμε μας στους Εγγλέζους και τους Εγγλέζους έτσι ξεχωριστωθήκαμε, τους έχουμε θκιοβάσει τις ζύγες τους, ανεξαρτητικά